Προσοχή, αυτό το βίντεο είναι καθαρά κωμικό και δεν θέλω να προσβάλλω και να θίξω κανέναν. Γεια σας παιδιά. Ήθελα να σας πω ότι πλέον δεν υπάρχουν ιδέες για το κανάλι. Και γενικά σκεφτόμουν πάντα να το σταματήσω. Δεν σας το έλεγα, ναι. Και τέλος πάντων, εφόσον δεν έχω ιδέες και δεν υπάρχει λόγος να κάνω αυτό που... Μάνο, Σινμπόι! Τι έγινε! Έτρεχα! Γιατί είσαι στο σπίτι μου, ρε μαλάκα! Έβγαλα καινούριο κομμάτι! Χέστη καμίλα μου! Σχολίασε το! Όχι ρε μαλάκα! Ναι! Σχολίασε το! Όχι! Ναι! Όχι, Σινμπόι! Ναι! Όχι! Ναι! Ρε μαλάκα! Και ναι, μόλις χθες έβγαλε καινούριο κομμάτι, ποιος άλλος από το Σινμπόι. Μαλάκης, πέρασε μόνο ένας μήνας και βγάζει καινούριο. Μαλάκα, πότε θα το καταλάβεις? Μίλα, πότε θα το καταλάβεις? Δεν μιλάει. Τώρα που δεν έχει να πει κάτι, βγάζει το τραγούδι και δεν μιλάει. Τέλος πάντων, τι να πω, ξέρω εγώ, πάμε να το δούμε. Α, και επίσης, την προηγούμενη φορά που σχολίασα το Σινμπόι, πολλοί λέγανε ότι αντιγράφω links. Ένα λεπτάκι. Αυτά λοιπόν πατάτες για σήμερα. Ναι. Ναι, έλα links. Έλα Μάνο. Για πες μου λίγο ρε εσύ, για να τα ακούσουν και οι υπόλοιποι, όχι τίποτα άλλο. Σ' αντιγράφω. Βασικά μ' αντιγράφεις. Γεια σου. Είδατε που σας έλεγα. Όχι, πραγματικά ρε παιδιά. Σε αυτό τουλάχιστον ελπίζω να μην το γράψετε. Το γεγονός ότι σχολιάζουμε το ίδιο τραγούδι δεν σημαίνει ότι αντιγράφουμε ένας τον άλλον. Ειδικά αυτή τη φορά που ανεβάσαμε την ίδια ημερομηνία, την ίδια ώρα, το ίδιο βίντεο σχολιασμού. Δηλαδή, όχι, πιστεύετε ακόμη και τώρα ότι τον αντιγράφω? Εννοείται ότι με αντιγράφει. Γιατί το κάνετε αυτό, ρε παιδιά, δεν αντιγράφω. Τέλος πάντων, πάμε στο βίντεο. Τσεκάρα και το δικό σου και πέθανα στο κλάμα. Γκρεμίζεις μαγαζιά σαν να σε Osamu. Barbie, όλα για σένα τα έχω πιει. Άσε τις φίλες μου και όλα VIP. Barbie, άσε να το έχετε καμίν. Για σένα κούκλα μου και το μαγαζί. Πάμε μαχανά σαν χαρέ. Αφήντη αφήν παχαμπαρέ. Δεν υπάρχει λογική. Barbie. Καταρχήν μπράβο που φέρατε τουλάχιστον μία μουνάρα στο βίντεο κλιπ. Να έχουμε να βλέπουμε. Αλλά από εκεί και πέρα. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι ένας κύκλος, αλλά τι είναι όλο αυτό το βίντεο κλιπ? Βασικά τι λέω, μπράβο που βάλατε δύο γκόμενες μέσα. Τι λες ρε μαλάκα, η άλλη γκόμενα ποια είναι? Γιατί ο Sugar Boy τι είναι? Καταρχήν ακούστε λίγο εδώ πέρα. Πάμε μαχανά σαν χαρέ. Αφήντη αφήν παχαμπαρέ. Δεν υπάρχει λογική. Ρε Σινμπόι αγόρινα μου, τα ράβικα αυτά ήταν αναγκαία να τα βάλεις. Πραγματικά τώρα ρε φίλε, τι φάση. Χαμπίπι άσταμα παλέ. Χαμπίπι άσταμα παλέ. Εκτός από τα ράβικα, λέει και για κάτι άλλο πιο μετά, για ακούστε εδώ. Γεμίζεις μαγαζιά σαν να σε Osamu. Μια λες για τον Osama, μια λες αράβικα. Βρε μπάς και υποστηρίζεις κανένα τζιχάντ. Τι, έχεις κάποιο πρόβλημα που υποστηρίζει εμάς τους τζιχαντιστές? Εντάξει. Ναι, αλλά εσύ που τον κοροϊδεύεις σημαίνει ότι μας μισείς, έτσι? Όχι, οπότε δεν είμαι κανένας. Αλλά χαπά! Λέει λοιπόν τα αράβικα, δεν έχει τι να πει, αρχίζει και λέει άμα στα άμα θα λέει ελέ. Και μετά το μόνο που κάνει είναι να πει και ένα δεν υπάρχει λογική. Από εδώ και πέρα έτσι είναι όλα τα τραγούδια στο ρεφρέν, ρε παιδιά. Δεν έχεις τι να βάλεις στο ρεφρέν. Αράβικα! Έχεις κουραστεί να μην ξέρεις τα λίριξα από τα αγαπημένα σου τραγούδια? Αράβικα! Να σας δώσω ένα απλό παράδειγμα. Κάποιες φορές όταν είμαι βράδυ έξω, φάζει το δεν ταιριάζεται σου λέω του Παντελίδη. Δεν τα ξέρω τα λίριξ. Τι να κάνω για να τα θυμάμαι? Δεν ταιριάζεται σου λέω. Αλλά θα την πιπί στα χαμόλ τεμπέω. Ας τε πίρτε κελτε στέρδε. Ας τα μερτεγά. Από εδώ και πέρα έτσι όλα τα τραγούδια. Πάμε μάχανα σαν χαρέ. Αφήντη αφήν παχαμπαρέ. Και επιπλέον ρε συν, πότε θα καταλάβεις ότι το auto-tune
δεν κάνει καλύτερα τα τραγούδια σου. Ίσα ίσα, τα βάζει κάτω και τα διάζει μέχρι... Μαλάκα, χτύπησα νεύρο στο πόδι, γαμήθηκα. Το τραγούδι λοιπόν, όπως καταλάβαμε και από το ρεφρέν, λέγεται Barbie. Και υποτίθεται ότι αυτή εδώ... Όχι αυτή ρε μαλάκης, αυτός είναι ο Sugar. Αυτή εδώ είναι η Barbie. Αυτή εδώ είναι η Barbie. Ναι, ίσως με 50 κιλά παραπάνω πλαστελίνη πάνω. Άσε τα όχι και τα μη. Για σένα κούκλα μου και το μαγαζί. Barbie, όλα για σένα τα έχω πιει. Σ' απ' άλλο πλανήτη δεν είσαι από τη γη. Barbie, άσε τα όχι και τα μη. Barbie, αφήν παχαμπαρή. Δεν υπάρχει λογική. Στο διάολο ρε μαλάκα, δεν μπορώ να τους καταλάβω αυτούς τους ανθρώπους. Τώρα εδώ τι μας δείχνεις? Ότι ο Σιμπόι την κατουράει? Και αυτή μια χαρά τα γλύφει τα κατουριά. Άρε κατουρίλα, άρε Σιμπόι κατούρ. Τι είναι αυτά που κάνεις εδώ? Ανασάχαρε, αφήν αφήν παχαμπαρε. Δεν υπάρχει λόγη. Να φανταστώ έτσι γαμάς κι εσύ έτσι. Κατουράω γαμιόλα. Σιμπόι motherfuckers. Παιδιά, έτσι γαμάει ο Σιμ, τι να κάνουμε. Βασικά τι μαλακίες λέω, αφού δεν γαμάει ο Σιμπόι λέω. Το έχουμε μάθει από πριν. Τέλος πάντων, μαλάκα, δεν μπορώ άλλο. Αλήθεια σου λέω, δεν μπορώ άλλο. Δεν αντέχω, ρε μαλάκα, δεν αντέχω. Τι να πω. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Και άμα σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like κάτω και ένα comment να μου πείτε τη γνώμη σας. Και αν πρέπει να συνεχίσουμε να σχολιάσουμε τραγούδια του Sinboy όποτε βγάζει. Κάντε μια εγγραφή κάτω στο κανάλι μου αν θέλετε να συνεχίσω αυτά τα βίντεο. Και φυσικά, κάντε ένα share στο Facebook. Ένα share στο Facebook. Κάνεστε. Κάνε σερ. Όχι βασικά. Αλλά χαπεθέτε. Κάνε σερ. Αλλά χαπεθέ χάλεπε. Κάνε σερ. Κάντε σερ όμως τώρα. Hey guys. Άμα θέλετε να δείτε τα υπόλοιπα βίντεο μου, μπορείτε να πατήσετε ένα κλικ εδώ και εδώ και να κάνετε και μια εγγραφή στο κανάλι και... Μαλάκα, ένα λεπτάκι, αυτό ακούγεται υπερβολικά gay. Σταμάτα να το κάνεις. Κάνε κάτι πιο underground, κάτι πιο γαμάτο ρε φίλε. Α, ναι, αν θέλετε να δείτε τα υπόλοιπα βίντεο μου, μπορείτε να κάνετε ένα κλικ εδώ και ένα κλικ εδώ. Και να κάνετε και ένα subscribe στο κανάλι, έτσι γιατί... Εντάξει ρε μαλάκα, ηρέμησε, εννοώ κάτι πιο γαμάτο ρε φίλε, κάτι πιο δυναμικό, όχι τόσο γαμάτος πια. Λοιπόν παιδιά, άμα θέλετε να δείτε κι άλλα βίντεο σαν γι' αυτό, μπορείτε να πατήσετε ένα κλικ εδώ και εδώ και να κάνετε και μια γράφη στο κανάλι. Ωε, ηρέμησε ρε μαλάκα, θα πνιγείς ρε μαλάκα, δεν εννοούσα και έτσι. Δεν μας παρατάς ρε μαλάκα, μας έχεις σπίξει. Αχ, λοιπόν παιδιά, άμα θέλετε να δείτε κι άλλα βίντεο μου, μπορείτε να πατήσετε ένα κλικ εδώ και ένα κλικ εδώ και επίσης να κάνετε και μια εγγραφή στο κανάλι για να με στηρίξετε. Ευχαριστώ πολύ, τα λέμε το άλλο Σάββατο. Μαλάκα.